Καθαρισμός λάπτοπ. Θα δούμε σήμερα πώς καθαρίζουμε ένα λάπτοπ. Το συγκεκριμένο βλέπουμε τις μνήμες, επεξεργαστή και την ψύχτρα. Ο ένας λόγος στα λάπτοπ να σηκώνει θερμοκρασία και βασικότερος είναι οι σκόνες. Να βγάλουμε τώρα τον επεξεργαστή. Θα πρέπει να αφαιρέσουμε την ψύχτρα. Ξεβρούμε τις βίδες προσεκτικά. Αυτό αν δεν είναι η δουλειά σας φυσικά αποφύγετε το, να μην κάνετε κάποιο λάθος. Είναι ένας από τους βασικότερους λόγους οι σκόνες. Για να μπορέσουμε να αποφύγουμε και να έχουμε και σωστή λειτουργία το λάπτοπ. Αυτό φυσικά μπορούμε να το κάνουμε και εφόσον έχετε και τα κατάλληλα εργαλεία. Θα δούμε εδώ πέρα τις σκόνες που έχουν συσσωρευτεί. Ναι, βλέπουμε τις σκόνες που έχουν υπάρξει εδώ πέρα. Το οποίο θα τις καθαρίσουμε με ειδικό σπρέι, όχι υνοπνεύματα και καθαρές βενζίνες, διότι η καθαρή βενζίνη σηκώνει θερμοκρασίες. Ένα απλό καθαριστικό πόσο μπορεί να κοστίσει για ένα καθαρισμό του λάπτοπ? Περίπου 10 με 12 ευρώ. Είναι πεπιεσμένος αέρας στην ουσία. Και με προσοχή το που, σε τι απόσταση το βάλουμε. Εδώ βλέπουμε φυσικά και την πάστα που έχει, την οποία θα την αλλάξουμε γιατί μιλάμε για σέρβις. Η πάστα αυτή προηγούμενη θα φύγει. Θα την καθαρίσουμε και αυτήν. Όχι με βενζίνες και με υνοπνεύματα. Αυτά ας τα κάνουν άλλοι. Εμείς δεν τα βάλουμε. Εμάς που είναι η δουλειά μας δεν χρησιμοποιούμε υνοπνεύματα. Ευχαριστώ που με